Γεια σας παιδιά, καλή χρονιά σε όλους σας. Συγγνώμη που δεν έβγαζα βίντεο τόσο καιρό. Είχα ένα πρόβλημα με το X Recorder και θα συνεχίσουμε να παίζουμε Roblox. Μπορούμε Brookhaven, αλλά μπορούμε και αυτό εδώ το παιχνίδι. Το έχω προσπαθήσει πάρα πολύ. Σωστά? Ναι. Από εδώ πέρα είναι η μικρή μου αδελφή. Θα κάνει και αυτή που τα σχολιάκια της. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε αυτή τη δασκαλουλίνα. Να, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι ρομπότ. Κάνει και καλά τη διδάσκοντα. Και λέει I will not annoy miss. Τέλος πάντων τι λέει. Όποιος μιλάει αγγλικά να το διαβάσει. Γράψτε στα σχόλια τι σημαίνει για όλους. Τώρα εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε ανοίξει το συνεργεμό και έχουμε κάνει αυτό στην κυρία Μης. Τώρα εδώ πέρα άμα κάνουμε ένα βήμα θα σβήσουν τα φώτα και όταν δούμε από το παραθυράκι αυτή θα λείπει. Επειδή πρέπει να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση θα πάμε για να φέρνουμε την κυρία Κουραφέξαλα από εδώ. Έλα κυρία Κουραφέξαλα. Όχι, πήγα από τη λάθος, θα με σκοτώσει. Εκτός άμα καταφέρω. Συγγνώμη που κάποιοι τρομάξανε. Και εγώ δεν το ήθελα να συμβεί αυτό. Όχι, πάω από τη λάθος. Παραλίγο να τη φέρω από εκεί. Παιδιά, χίλια συγγνώμη που έχω μείνει τώρα στην αρχή. Είχα κάνει το λάθος να έχει γίνει με τα κόκκινα τέτοια επειδή θύμωσα που την κάναμε έτσι. Είναι λίγο μακριά και λίγο κοντά. Θα μας βοηθάνε επίσης και τα βελάκια. Αντίο μίσας, μουσας, μίσας, μέσας. Το parkour δεν νομίζω να μας προδώσει. Μια-δυο φορές μπορεί. Εσείς δεν να μου πείτε, θα πούμε θα μα κάνετε αυτό. Εγώ πάντως ναι. Έλα. Επίσης θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας φαγητό και ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι στο Roblox. Τώρα εδώ πέρα λέτε ότι είναι πολύ άνετος χώρος για να μας κυνηγήσει και θα μας κυνηγήσει. Κουραφέξαλα, ακολούθαμε. Αντίο. Είπα τα βελάκια μας βοηθάνε, μας λένε πού να πάμε. Αντίο αμίγος Καραμολέκος Ναβαρίνος. Τώρα το μεταξύ είδατε ότι πέσανε και επίσης θα σας δείξω τώρα κάτι εδώ κοντά που μπορείτε και εσείς άμα παίξετε αυτό το παιχνίδι. Σας έχω πει ότι μπορείτε να με κάνετε έτοιμα για φίλο Diamond κάτω παύλα play όπως γράφει το κανάλι μου 513. Μπορείτε όποιος θέλει και έχει Roblox να με κάνει φίλο. Έχω ακόμη, είμαι 99 φίλους. Τώρα εδώ πέρα θα μας κυνηγήσει η πάπια. Να το να σας δείξω τώρα.
Αυτό το κρυφό πέφτει εδώ πάνω σε αυτούς τους σωλήνες. Duck. Δασκάλα. Και έχουμε συναντήσει αυτό συμβαίνει στην κουζίνα. Σεφ. Βλέπετε να κρατάει και παλάστες. Τέλος πάντων. Παραλίγο. Εγώ πάλι θα συμφωνούσα να καθίσουμε και να κάνουμε μάθημα. 1000 φορές. Δεν έχω πεθάνει από παρκούρ μέχρι τώρα. Μια φορά, επειδή έκανα βλακία με την κάμερα, επειδή έκανα βλακία με την δασκάλα που έκανα, εδώ πέρα avoid they. Συγγνώμη, μιλάνε στα γαλλικά. Γιατί το σκέφτομαι. Όποιος θέλει να το δει, να δει πώς πεθαίνουμε σε κάθε, να μου γράψει στα σχόλια και θα του το δείξω. Πώς πεθαίνουμε σε κάθε parkour. Σε κάθε άνθρωπο. Είδατε τη διδάσκοντα. Δεν πρέπει να πάμε από εδώ, να το ξέρετε. Πάμε τώρα στην καφετέρια. Με έναν φίλο μου είχα πάει στην καφετέρια. Στο επόμενο σας πω, με πεζοντάκι θα πάμε. Τώρα θα τον δείτε. Ναι, για συνέχισε λίγο το τραγούδι, μ' αρέσει. Τώρα, το κακό είναι ότι όλοι μαζί, όταν θα βγούμε έξω από το σχολείο και να αποδράσουμε, δεν θα πρέπει να τους υποδομήσουμε, μην φοβάστε. Αλλά θα εμφανιστεί η scary teacher εκεί. Scary teacher. Δεν να κάνω και βίντεο scary teacher. Δεν συμφωνεί να μου γράψει στο σχόλιο. Τώρα θα βγούμε στην πισίνα. Κάτι έγινε και λάγκα με το παιχνίδι όπως πάντα. Νομίζω ότι είναι λίγο βλακία γιατί μετά έχει και άλλη πόρτα. Get to the bus. Θα πάω στο λεωφορείο, αλλά θα δούμε ότι με θα συμφωνιστεί και η κυρία Πάπια. Πρέπει να κάνω γύρω μέχρι να πάει η Πάπια έξω. Να ξανακάνω γύρω. Να έρθει και η Πάπια, να πάω έτσι. Να πηδάω και θα με συμφωνιστεί και ο κύριος Ξερόλος από εδώ. Τώρα θα αρχίσουν να βροντάνε το λεωφορείο. Τι έγινε τώρα? Γιατί πάμε έτσι? Και αν πάω εδώ, όχι. Εσείς guys, γιατί πηγαίνουμε έτσι? Και δεν μπορώ να δω και πού είμαστε, ρε φίλοι. Back. Ό,τι να είναι.
έχει live. Για να ξαναφτιαχτεί εκεί πέρα ο χώρος. Παίρνουμε τα πράγματα. Θέλω να πάρω αυτή τη φορά το ice. Επειδή μου αρέσει πολύ το ice. Αυτά. Και το σπίτι τέτοιο. Duck. Ρε παιδιά, ήρθε να πάω πάνω σε έναν. Δεν το έχω δει. Για τον Diamond Play. Είδατε για μας σκοτώνει αυτός. Και θα παίξουμε και λίγο Brooklyn. Αυτό εδώ, μην θέλετε να το παίξουμε αυτό εδώ, το escape μου είναι χάλια. Λοιπόν, μπορούμε να παίξουμε και τι. Θέλω να παίξουμε αυτό. Σε ένα άλλο βίντεο θα παίξουμε τον Τάκη. Να το συγχωρήσω τώρα. Γενικά, εγώ ευχαριστώ, δεν θέλω να πάρω από εδώ πίτσα. Δεν θέλω να πάρω από εδώ πίτσα. Αλλά πρέπει να κάνουμε ό,τι κάνει. Σκαούμε. Αντίο. Αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να πάμε με τον πυροσβεστήρα και να σβήσουμε τη φωτιά. Αυτό εδώ είναι ερώτηση. Τι είναι αυτό εδώ, είναι παιχνίδι ή... Go back now. Στην πάντα ρε noob. I can see. Τελπα. Γιατί κάνει... Αλλά θα σώσω. Ποιος θα πέσει.
Εγώ γενικά το ξέρω ότι δεν πρέπει να πατήσεις αυτά. Φαντάξομαι και το έκανε. Κάποιος πέσει από εδώ. Καλά εντάξει κι αυτός. Σόγια. Και εμείς στη σόι πρέπει να πάμε να σώσουμε και να πολεμήσουμε. Είδα την έξοδο. Θα προσπαθήσω να πάω. Εάν όχι, πηγαίνετε πίσω και δείτε. Απαπαπαπ. What's going on here? Και σε ένα άλλο σκέφτομαι να παίξουμε Ice Cream 1 στο Ghost. Γιατί έμεινε εδώ? You won't escape. Θα το δούμε αυτό, κύριε πινακίδα. Να το δω ρε φίλε αυτό το λέιζε. Δεν το ακούμπησα. Καλά εντάξει το παιχνίδι τα έχει παίξει. Και τώρα ήταν Θεός και Απόστολος. Δώστε μου εσύ. Ένα μηνύματάκι εδώ θα δω. Τέλειο. Ανέβε 5 ώρες η πάπα. Άντε γεια. Βασικά πάμε πίσω. Δεν το είδα. Εντάξει. Χίλια συγγνώμη παιδιά. Πού να προλάβω ρε φίλε. Να πεις πρέπει να είμαι εδώ. Στο επόμενο πάμε. Έγινε 100 φορές πιτσαρία. Ρε φίλε πώς θα το περάσω τώρα τούτο. Θέλω ένα like και μια εγγραφή. Like και εγγραφή. Άνοιξε το δύσκολο εαυτό μου. Και... Φίλε τι δεν μπορούμε να πηδήξουμε. Εντάξει θα είμαι εδώ. Στο επόμενο φεύγω. Επιτέλους. Ναι. Συγκίτσου δεν μ' αρέσει. Τι είναι αυτό το μωρέ. Εντάξει, δεν είναι αυτό. Ρε φίλε το σοκ που πάει όμως. Ρε φίλε.
περάσουμε δεν. Το κάνε επίπεδο. Σοβαρά. Η ερευνή μου λέει το κάνε επίπεδο. Να μην μπορούν να δώσουν αυτά τα πραγματάκια. Το πέρασα κανονικά όμως. Και το πέρασα κανονικά. Να έχουμε το χρόνο να πάρουμε ένα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μία εγγραφή. Και bye bye guys.